Γεια σου, είμαι ο Γιάννης, Sales Advisor στη Vodafone. Σήμερα θα δούμε πώς είναι μια μέρα μου στο κατάστημα. Ο ρόλος μου είναι να προσφέρω λύσεις στις ανάγκες των πελατών μας μέσα από τα προϊόντα και τις υπηρεσίες της Vodafone. Αγαπώ να μιλάω με κόσμο και να βλέπω την ικανοποίηση στο πρόσωπό τους όταν βρίσκουμε ακριβώς αυτό που χρειάζονται, από μια νέα συσκευή μέχρι το τέλειο πακέτο δεδομένων ή το συμβόλαιο που τους ταιριάζει. Φυσικά, δεν είμαι μόνος με εδώ. Είμαστε ομάδα. Κάθε μέρα μαθαίνουμε ένας από τον άλλο και συνεργαζόμαστε για να προσφέρουμε την καλύτερη εμπειρία εξυπηρέτησης. Η τεχνολογία εξελίσσεται συνεχώς και το ίδιο κάνουμε κι εμείς. Ως μέλος ενός παγκόσμιου οργανισμού, πρωτοπορούμε και φέρνουμε τις τελευταίες τεχνολογικές τάσεις στους πελάτες μας. Φυσικά, κάθε μέρα συναντάμε διαφορετικούς ανθρώπους. Ο καθένας με τις δικές του ανάγκες και ερωτήσεις. Είναι σημαντικό να ακούμε με προσοχή και να γνωρίζουμε καλά τα προϊόντα και τις υπηρεσίες μας. Η εκπαίδευση που λαμβάνουμε στον τομέα των πωλήσεων είναι καθοριστική, καθώς μας προετοιμάζει για κάθε σενάριο και μας καθοδηγεί στο να μετατρέπουμε τις προκλήσεις σε ευκαιρίες. Στη Vodafone, κάθε μέρα φέρνει νέες ευκαιρίες, στιγμές ικανοποίησης αλλά και προκλήσεις. Αν αναζητάς μια δουλειά που σου προσφέρει δυνατότητες εξέλιξης, εκπαιδεύεσαι συνεχώς και συνεργάζεσαι με μια δυναμική ομάδα σε ένα περιβάλλον όπου μπορείς να είσαι ο εαυτός σου, τότε ίσως σε δούμε σύντομα στην ομάδα μας.